Και πάμε, παιδιά, να σας δείξω την οικογένεια και το δωμάτιο γενικά. Το σπίτι, λοιπόν. Ελάτε εδώ. Εντάξει. Ερχόμαστε. Ναι, ήρθαμε. Λοιπόν, από εδώ είναι οι γονείς και από εδώ οι δύο κόρες. Όπως βλέπετε, η μητέρα είναι έγκυος και θα είναι κόρη. Έχουμε ετοιμάσει εδώ το κρεβατάκι και τα λοιπά. Ωραία. Τώρα θα σας δείξουμε λίγο το σπίτι. Λοιπόν, από εδώ το δωμάτιο της γονιός. Εδώ το κρεβατάκι, το δωμάτιο, όχι δωμάτιο, για το μωρό θα κινηθεί. Εδώ, τα ρούχα, τα πράγματα. Επόμενο, εδώ είναι το ανσασέρ. Από εδώ είναι το δωμάτιο μου, το δικό μου. Εδώ τα καλλιτικά μου, εδώ το γραφείο μου για να κάνω τα μαθήματά μου όταν θα είναι τη Δευτέρα. Η τσάντα, τα ρούχα, ακόμα δεν έχουμε πάρει πολλά ρούχα. Ναι, γιατί είχα κατεβάσει προχθές. Εδώ τα ράφια να βάζει τα πράγματά της και το κρεβάτι. Εδώ η επόμενη κόρη. Δεν θα πάρει πολλά ρούχα. Έχει αυτό εδώ πέρα να βάζει τα πράγματά της, ένα σιτάρι, το κρεβάτι, να κάνει τα μαθήματά της. Ένα γραφείο. Εδώ το μπάνιο. Αυτά γνωρίζετε. Ωραία, εδώ το μπάνιο, το έχω κάνει έτσι. Και πάμε για τον κατόροφο. Άμα μου ακούτε τώρα. Ωραία, εδώ δεν έχω σκεφτεί τι θα πάρω. Εδώ έξω δεν θα βάλω καν τίποτα. Ωραία. Εδώ η κουζίνα μας, έχω βάλει και αυτό εδώ πέρα το πανικό πίσω. Ωραία. Εδώ το ψυγείο, αυτό δεν είναι για τους γονείς. Εδώ για τις άλλες. Εδώ είναι να κάθονται τα παιδιά, εδώ έξω. Ωραία, εδώ το σαλόνι, εντάξει, μικρό. Και έξω ακόμα δεν έχω σκεφτεί τι κάνω. Λοιπόν, τώρα θα σας παρουσιάσω. Λοιπόν, απλά αυτό είναι ένας άλλος παιδί με τους γονείς. Λοιπόν, άλλο παιδί, δηλαδή δεν είναι. Λοιπόν, από εδώ ο πατέρας, ο Μάρκος. Και από εδώ η μητέρα, η Εύα. Όχι, η Βίβιαν, ωραία Βίβιαν. Από εδώ εγώ, η Παναγιώτη τέλος πάντων. Από εδώ η Χρυσαφένια. Και από εδώ ο Αλέξης. Ωραία. Αυτό είναι στο σπίτι του, λοιπόν. Ωραία, εμείς πάμε πάνω. Όχι, περιμένετε. Λοιπόν, και άμα θέλετε να κάνω ένα βίντεο